Σπύρος πήγε. Κάπου έχει πέσει κάτι γκομενάκια ο Σπύρος. Ο Σπύρος είναι μεγάλη χαμούρα, Γιώργο. Για πες. Πας διακοπές. Γιατί? Ναι, έρχομαι. Κάνουμε και κοντινά εδώ στο Γιωργάρα. Έτοιμος για modeling είσαι ρε Μπούση. Έτοιμος. Κοίτα. Παντού σε τραβάω. Δεν σε χαλάσει. Δεν κάνει, Γιατί? Χαλάσει το φιλμ μας. Θα χαλάσει το φιλμ. Δεν κάνει. Τι δεν κάνει? Θα χαλάσει το φιλμ. Γιατί? Άστο. Να το κλείσω δηλαδή. Δεν κάνει. Το τραβάς. Δεν μου αρέσει. Και πώς θα σε δείξουμε σε καμιά γκόμενα τώρα?